Η καμπάνα των αμερικανικών κυρώσεων ήχησε δυνατά στην Άγκυρα και ο Ταγίπ Ερντογάν επιχειρεί τώρα να ρίξει γέφυρες σε Ευρώπη και Αμερική για να αποφύγει τα χειρότερα. Χθες κάλεσε τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου ζητώντας να ανοίξει νέα σελίδα στις ευρωτουρκικές σχέσεις. Ευνηδιασμό, δυσαρέσκεια αλλά και άμεση κινητοποίηση προκάλεσε στην Άγκυρα το πρώτο κύμα των αμερικανικών κυρώσεων για τους ρωσικούς πυράβλους S-400. Ο αρχιτέκτονας των κυρώσεων, ο γερουσιαστής Ρόμπερτ Μενέντες, επικεφαλής των Δημοκρατικών στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων της Γερουσίας, ο οποίος πίεσε επί μήνες το State Department για κυρώσεις του Ερντογάν, δήλωσε δικαιωμένος για την απόφαση των Ηνωμένων Πολιτειών. I'm glad the administration finally accepted the reality, which was clear to Democrats and Republicans, that the day the S-400 was delivered to Turkey in July of 2019 was a day that Turkey had to be sanctioned. Οι αμερικανικές κυρώσεις οδηγούν τον Ερντογάν σε επαναπροσέγγιση με την Ευρώπη. Ο ίδιος σήκωσε το τηλέφωνο χτες βράδυ και κάλεσε τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Σαρλ Μισελ. Η Τουρκία θέλει να ανοίξει μια νέα σελίδα με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάποιοι καταβάλουν συνεχώς προσπάθειες για να δημιουργήσουν κρίση. Πρέπει να απαλλαγούν από αυτόν τον φαύλο κύκλο το συντομότερο δυνατό. Η Τουρκία τονίζει επανειλημμένως ότι είναι έτοιμη να ξεκινήσει ξανά τις διερευνητικές συνομιλίες με την Ελλάδα. Αλλά η ελληνική πλευρά συνεχώς αποφεύγει τις συνομιλίες με νέες δικαιολογίες και τις τελευταίες εβδομάδες κάνει προκλητικά βήματα. Η Τουρκία να διαλέξει αν θα σταματήσει τις μονομερείς δράσεις και την εχθρική ρητορική έναντι της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ακουστικό του τηλεφώνου του όμως στην Άγκυρα σήκωσε και ο Μευλούτ Τσαβούσογλου. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών κάλεσε στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού τον Μάικ Πομπέο για να εκφράσει την τουρκική δυσαρέσκεια για τις κυρώσεις. Dayatma olabilir. Zorluklarla karşılaşabiliriz. Ama bugün kimse Türkiye'nin kolunu bükmeye çalışamaz. Tam tersi bize doğrultulan Doğu Akdeniz'deki rotaları da kolları da biz büküyoruz. Οι κυρώσεις των Ηνωμένων Πολιτειών έχουν προκαλέσει αμηχανία στην Άγκυρα, καθώς μπλοκάρουν την αλυσίδα παραγωγής οπλικών συστημάτων που η Τουρκία θέλει να πουλήσει σε τρίτες χώρες. Πληροφορίες στέλνουν την τουρκική κυβέρνηση να μελετά αντίπεινα σε σχέση με τις αμερικανικές βάσεις στο τουρκικό έδαφος.